Crazy Monkeys! Θα είμαι εδώ πέρα με τον Όχμη, τον JD. Και θα κάνουμε... Το GGM το ξεχάσαμε. Άντε μωρέ, εντάξει τώρα. Και το GGM. Άντε και το GGM. Λοιπόν, είμαστε εδώ σε ένα παιδότοπο και θα κάνουμε τρελά πράγματα σήμερα. Για παράδειγμα, θα κάνουμε διάφορες αγώνες. Αγώνες! Εκεί. Αγώνες! Με τα λάμα. Και πολλά άλλα. Πραγματικότητα τίποτα άλλο. Ναι. Αυτά. Πάμε να αρχίσουμε. Πάμε. 3, 2, 1, πάμε. Ένα, δύο, τρία! Τρία, δύο, ένα, πάμε. Hey! Oh! Πίσαμε το τσέρι! Ο μεγάλος τελικός 3, 2, 1, πάμε! Στο τζαμπ πήγες για 10 είναι 9. Oh! What? Δεν γίνεται! Πάρα πολύ καλά! Λοιπόν. Τι ήταν αυτό? 3 με το ζόρι. 3, φύγε από εδώ! Άντε παράτα μας. Πάμε να φύγουμε. Πάμε να φύγουμε, τελείωσε! JD Super Videos! Λοιπόν, εντάξει τώρα, τι ήταν αυτό? Κόλπο το λες εσύ αυτό. Ήταν Make the ground shake. Ένα με το ζόρι! Ένα! Σόφα! Πάμε Όχμη! Πάμε Όχμη, πάμε να φύγουμε! Εμείς οι δύο είμαστε τώρα! Ετοιμαστείτε για να δείτε το τρένο! Άμα το κάνω αυτό θα πρέπει να μου δώσετε. Εφτά. Δεν το πέτυχα καν! Λοιπόν, καλώς ήρθατε στους αγώνες τρεξίματος με λάμα. Οι διαγωνιζόμενοι μας είναι ο Όχμη 2005-6-7 και το λάμα που θα χρησιμοποιήσει είναι ο Πατάτας. Και ο επόμενος διαγωνιζόμενος μας είναι ο JGM. Ο επόμενος διαγωνιζόμενος είναι JD. Make the ground shake.